φαγητό. Ο Παππούς πίνει τον καφέ του και η Δήμητρα κεντάει. Ο Βικέντιος έρχεται στο δωμάτιο. Γυναίκα, ετοίμασέ μου γρήγορα τα ρούχα. Φεύγω για το μέτωπο. Οι Ήταλοι μας στήριξαν το πόλεμο. Ο Θεός να βάλει το χέρι του, να σώσει την πατρίδα μας. Μπράβο. Ο Θεός θα το βάλει, αλλά πρέπει να βάλουμε και εμείς το δικό μας, κόρη μου. Η Δήμητρα φεύγει, μπαίνει στο καθιστικό η Άννα Μαρία και ο Παναγιώτης. Τι μου είπε η μαμά, μας στήριξαν τον πόλεμο οι Ιταλοί. Ναι, σήμερα το πρωί. Κακό χρονομάθημα. Τι τους φταίξαμε, παντού και μας πολεμάνε. Τίποτα δεν τους φταίξαμε. Ζηλεύουν την Ελλάδα μας. Παπά, πάρε με και εμένα μαζί σου. Έχω και εγώ όπλο. Όχι, αγόρι μου. Είσαι μικρός εσύ. Μπαίνει στο καθιστικό η Δήμητρα κρατώντας μία βαλίτσα. Σου έτοιμασα όλα τα πράγματα σου, άντρα. Παπά, να γράψεις κάθε μέρα για να μαθαίνουμε τα νέα. Είναι ήσυχη, κόρη μου. Θα σας τα γράφω συχνά. Ο Βικέντιος αποχαιρετά έναν όλους. Τους αγκαλιάζει. Όταν αποχαιρετά τη γυναίκα του, του δίνει ένα σταυρό. Παρά το άντρα μου να σε φύλαγε. Παπά, πάμε θα φύγει το τρένο. Θα έρθουμε και εμείς στο σταθμό. Όλοι φεύγουν, ο Παππούς μένει στο σπίτι. Άντε στην υγειά μας. Βικέντιος θα λύσει. Δήμητρα Αναστασάκη. Λεωνίδιος Πάλης. Παναγιώτης Αναστασάκης. Και Άννα Μαρία